Πού είμαστε σήμερα? Πού είμαστε σήμερα? Τι λες? Είμαστε στην παραλία. Περπατάω στην άμμο και φτάνω στην παραλία σε λίγα μέτρα. Γεια σου, είμαι η Αλεξάνδρα και καλώς ήρθες στη Χαλκιδική. Έχω την ψάθα μου και θα την στρώσω κάτω και θα καθίσω. Νομίζω ότι θα κάνω μόνο ηλιοθεραπεία σήμερα. Βγάζω τα παπούτσια μου, και θα πάω να δοκιμάσω λίγο το νερό. Πάμε! Λοιπόν, το νερό είναι λίγο κρύο, έτσι νομίζω ότι θα βάλω τα πόδια μου μέσα στο νερό, αλλά μπάνιο δεν θα κάνω. Δεν θα κάνω μπάνιο σήμερα. Συγγνώμη. Το νερό είναι δροσερό, είναι πολύ ωραίο, αλλά δεν μπαίνω, δεν θα κολυμπήσω σήμερα, όχι. Σήμερα στην παραλία δεν έχει καθόλου κόσμο, το βλέπεις? Η παραλία είναι άδεια. Ορίστε, μία άδεια παραλία στην Ελλάδα. Τέλεια! Τι κάνεις? Περπατάω στην άμμο. Τα πόδια μου βρέχονται από τη θάλασσα. Η θάλασσα είναι δροσερή και λίγο κρύα. Είμαι στην παραλία και είναι ώρα για ένα σνακ. Θα φάω μία μπάρα δημητριακών. Πάμε να την ανοίξουμε. Έλειωσε λίγο, έλειωσε από τον ήλιο, αλλά δεν πειράζει. Και πάμε να την δοκιμάσουμε. Είναι πολύ νόστιμο.
Τι κάνεις? Μαζεύω βότσαλα, πετραδάκια. Μαζεύω πετραδάκια, μαζεύω κοχύλια, και τα ρίχνω στη θάλασσα. Τα ρίχνω πίσω στη θάλασσα. Κοίτα τι βρήκα. Βρήκα ένα βοτσαλάκι σε σχήμα καρδιάς. Καρδιάς. Τι ωραία, δεν έχει κόσμο. Το μόνο που βλέπω είναι εκεί μέσα στη θάλασσα ένα μικρό καράβι. Νομίζω λέγεται θαλαμιγός. Βλέπεις τα κύματα. Τα κύματα. Είναι ωραία. Ένα άσπρο καράβι. Νομίζω ότι έχει ελληνική σημαία. Θα τη δεις εσύ. Δες τι βρήκα. Μία όμορφη πετρούλα με τα χρώματα του ηλιοβασιλέματος, το ηλιοβασίλεμα. Και βρήκα και δύο ωραία κοχύλια. Κοίτα. Κοίτα. Δες τι ωραίο κοχύλι. Ωραίο, Ξαπλώνω στη ψάθα μου και κάνω ηλιοθεραπεία. Κάνω ηλιοθεραπεία. Το νεροπίστολο σε σχήμα παγωτό και πάμε να το γεμίσουμε. Το γεμίζω, το γέμισα και τώρα θα πιτσιλίσω. Ωραία, έγινα μουσκεμα και τώρα κρυώνω. Έχω την πετσέτα μου και θα σκουπίσω λίγο τα πόδια μου. Σκουπίζομαι. Σκουπίζω τα πόδια μου με την πετσέτα. Κρυώνω. Τώρα έχει κρύο. Μαζεύουμε τα πράγματα και φεύγουμε σιγά σιγά. Μαζεύω τα πράγματα, βάζω τα πράγματά μου μέσα στην τσάντα μου. Μαζέψαμε και είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Πάμε! Περπατάω μέσα στο δάσος. Γύρω μου βλέπω δέντρα.
Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Δώσε μας ένα like, εγγραφή στο κανάλι μου, γιατί κάθε Δευτέρα είμαι εδώ. Εμείς θα περπατήσουμε στο δάσος. Έχουμε περίπου 10 λεπτά περπάτημα και φεύγουμε. Ευχαριστώ πολύ. Γεια!